Φίλε, πόσα χιλιόμετρα έγραψες μέχρι εδώ, το είχες μηδενίσει? Ναι, 305. Το γέμισες τώρα? Τώρα έβαλα 20. Κοσάρικο. Και τι είχε κάψει δηλαδή? Είχε κάψει 305 και εδώ έγραφε άλλα 100. Άλλα 100. Ναι. Έχεις κάνει δηλαδή 400 χιλιόμετρα αυτονομία. Ναι. Μπράβο. Και τι τεπόζιτο έχει? 17. 17. Μια χαρά. Όταν πας σιγά, μέσα στην πόλη, σιγανές ταχύτητες και πιο πολύ. Όταν πας με 120 ας πούμε, 130 και ίσως και πιο λίγο από ό,τι να πας... Είναι το καλύτερο φάσμα που δουλεύει ο κινητήρας εκεί. Ναι, δηλαδή τώρα εσύ έκανες 300 χιλιόμετρα, 300 πόσα ήτανε και έδειχνε άλλα 100 αυτονομία. 305 και έδειχνε άλλα 100. Ναι. Με 17 λίτρα. Και ψεύτικο να είναι άλλα 50 σου. Μια χαρά. Πολύ καλή αυτονομία.